Γεια σας παιδιά, σήμερα πάμε να κάνουμε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε κάτι που το ξέρουν πάρα πολλά άτομα, πιστεύω. Θα κάνουμε λέγεται αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα που βάζουν στο Squeaky. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή και εμείς πάμε να ξεκινήσουμε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έτσι δεν μπορείτε να το διαβάσετε. Γράφει Book Game Squid Game 3. Φτιάχνω ένα βιβλίο. Και άμα δείτε, έχω ετοιμάσει εδώ πέρα το πένταφλο. Θέλω να φτιάξουμε τα υλικά. Δεν θα τα φτιάξουμε όλα. Θα φτιάξουμε δύο πράγματα. Και εδώ πέρα έχω φτιάξει και το κρυφτό. Πέρα μου ανοίγει την πόρτα και αυτά. Λοιπόν, τώρα πάμε εμείς να ξεκινήσουμε. Πρώτα θα φτιάξουμε ένα τέτοιο. Αλλά όπως πάντα, επειδή δεν έχω χοντρό χαρτόνι, θα το βάψουμε, όπως και εδώ έκανα. Έχω μόνο τέτοιο χαρτόνι. Δεν είναι χοντρό. Ορίστε, πάμε να ξεκινήσουμε. Διπλώνουμε το χαρτί στο έτσι. Ναι. Ας βεβαιωθούμε ότι είναι ίσια, δεν είναι ίσια. Έτσι και έτσι. Ταντάμ. Ορίστε. Τώρα πάμε να κάνουμε. Τώρα βασικά το αφήνουμε έτσι. Φέρνουμε αυτό εδώ πέρα. Και έτσι. Ναι. Όχι, συγγνώμη. Εδώ το διπλώνετε και μετά δεν το κάνουμε έτσι, το κάνουμε από το η άλλη μεριά. Εδώ, στο έτσι. Να είμαστε. Τώρα, χαρτί, δεύτερο. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Έτσι. Και λοιπόν παιδιά, φτιάξαμε αυτά. Τώρα, εδώ στο έτσι, βάζουμε ανάμεσα. Και δεν χρειάζεται, μπορεί να σας βγει αυτό πιο μεγάλο και αυτό πιο μικρό. Δεν πειράζει, μπορείτε να το κάνετε από πάνω, να το βάλετε από πάνω. Έτσι λίγο δύσκολο να το... Έτσι. Και τώρα, αυτό εδώ πέρα. Βάζουμε
κάτω, συγγνώμη. Αυτό. Να βλέπετε, αυτό το βάζουμε από κάτω. Το πάνω. Περιμένουμε. Ωραία. Αλλά το βάζουμε μέσα. Και αυτό εδώ πέρα το τελευταίο βάζουμε έτσι, ναι. Ναι, όχι. Έτσι αυτό. Είναι πολύ δύσκολο αυτό να το κάνεις. Δεν ξέρω γιατί αυτές τις μέρες κάτι έχει και δυσκολεύει πολύ. Όχι, δεν έχει κάτι, απλά αυτές τις μέρες με δυσκολεύει πολύ. Παλιά το έκανα εύκολα. Ως τώρα να είμαστε στο έτσι. Φτιάξαμε λοιπόν αυτό το πράγμα, αλλά ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι είναι μεγαλύτερο αυτό. Γι' αυτό το λόγο θα πάρω ένα πιο μεγάλο που είχα κάνει παλιά. Βέβαια και αυτό είναι λίγο ότι δεν χωράει, αλλά τουλάχιστον είναι μεγαλύτερο. Τώρα θα το χρωματίσουμε μετά. Ίσως δεν το βάλω στο βίντεο που θα το χρωματίσω, γιατί νομίζω ξέρετε τα χρώματα κόκκινο, μπλε. Βασικά εσείς μπορείτε να το κάνετε και με χαρτό. Επόμενο. Οδαράκια. Περιμένετε λίγο. Γι' αυτό το λόγο, παιδιά, θέλουμε ένα ψαλίδι. Λοιπόν, και αρχίζουμε να κάνουμε γραμμές. Σαρακώνουμε. Όπως είναι είναι γραμμές στο... Αλλά εδώ κάτω, μέχρι κάτω λίγο, δεν το τσαλακώνουμε όλο το χαρτί, να σκεφτεί στα δύο. Τώρα εμείς κάνουμε την άνω, το σκίζουμε. Έτσι. Τώρα κάνουμε έτσι. Βλέπετε. Και τώρα με ένα καπάκι βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Το καπάκι έτσι. Αλλά πριν βάλουμε το καπάκι, θα ήθελα να γράψουμε εδώ, να βάλουμε εδώ πέρα τα σχήματα. Γι' αυτό, λοιπόν παιδιά, τώρα εμείς εδώ πέρα βάζουμε υγρή κόλλα, εγώ θα έλεγα να βάλετε. Βάζουμε. Έλεος. Ωραία. Χάλια τα έκανα εδώ. Πάει κάτω που πήρα το... Βάζουμε εδώ πέρα και... Έτοιμο. Τώρα λοιπόν, παιδιά. Έλεος. Ωραία. Τώρα δυστυχώς, παιδιά μου, ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Το βίντεο κλείνει σε λίγο. Βασικά τώρα κλείνει. Αν θέλετε και εσείς αυτό να το κάνετε, μπορείτε να δείτε το βίντεο και να το φτιάξετε. Όταν δεν έχετε χαρτόνι κανονικό, χρησιμοποιήστε με καναμαρκαδόρο ή ανεξίτηλο, πόσκα, διάφορα. Και εμείς τα λέμε.